Καταρχήν λέγομαι Νικόλαος Κωνσταντινίδης, είμαι γεννημένος στο μοναστήρι και ζω στην πόλη Ρέσνα της επαρχίας Πελαγωνίας, που βρίσκεται στο οροπέδιο της Μεγάλης Πρέσβης. Με καταγωγή, με ρίζες. Με απότεραν καταγωγή των προγόνων μου, είναι από τη Μοσχόπολη της επαρχίας Κοριτσάς, της Βόρειο Υπήρου, όπου έμειναν έως το 2 Σεπτεμβρίου του 1769, οπότε μετά των διωγμών που έκανε εις βάρος των Ελληνοβλάχων της Μοσκοπόλεως ο Αλή Παζά και Πελένης, μετόχυσαν εις τις πεδιάδες της Πελαγωνίας. Εσείς πότε ξεκινήσατε να ασχολείστε με να συνειδητοποιείτε ότι είστε Έλληνας, ότι έχετε ρίζες, ή αν έκαθεν μέσα στο σπίτι μέσα στην οικογένεια υπήρχε αυτή η κουβέντα? Το πρώτο θέμα ήταν όταν ήμουν έφηβος περίπου 15-16 ετών, όταν διαπίστωσα ότι τα ονόματα της οικογένειας μου διαφέρουν από το υπόλοιπο σλαβόφωνο περιβάλλον της περιοχής των Σκοπίων. Και από το λέω, γιατί έχουμε τέτοια ονόματα. Γιατί οι παππούδες είχαν άλλα ονόματα και επίθετα, γιατί έχουμε άλλα εμείς. Το δικό σας επίθετο είχε αλλάξει, το ναι, όνομά σας? Επί του καθεστώτος του δικτάτορα Τίτο έχει αλλάξει. Τότε μας γράφονταν Μιχαηλόφσκι. Και εγώ από τις γνώσεις που είχα του γενεαλογικού μου δέντρο, ότι το παλιότερο αρχέτυπο ελληνοπρεπέστατο επίθετο μου είναι Κωνσταντινίδης και αυτό το γύρισα. Το γυρίσατε με νομικά μέσα, έτσι, προσφέρατε στα δικαστήρια. Αυτή η ιστορία τι αποτελέσματα έχει, τι περιπέτειες είχατε με το καθεστώς εκεί πέρα? Ας πούμε, έδωσαν να εγγραφεί το παλιό μου ελληνικότατο επίθετο, αλλά μεταπίτα άρχιζαν με διώξεις, με εκβιασμούς, μου έκαναν το ψυχολογικό πόλεμο, ιδιαίτερα ακόμα το 1996 όταν έκανα την συνέντευξη για το θέμα της Εκκλησίας των Σκοπίων, πώς θα αναγνωριστεί υπό ποιους ορίσει εκ μέρους του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Ήταν η πρώτη συνέντευξη του Οικουμενικού μας Πατριάρχη, του κ. Βαρτολομαίου, στα μέσα μαζικής ενημερώσεως των Σκοπίων. Αυτό ήταν αίτια τότε να μου κάνουν πλαστές κατηγορητήριο και να με βάλουν ένα μήδα σε προφύλαξη. Εσείς δηλώσατε πλέον ότι είστε Έλληνας, ότι θέλετε να αποκτήσετε τον αυτοπροσδιορισμό ως Έλληνας. Ναι. Από εκεί πέρα σας επιτράπει αυτό το πράγμα? Στα χαρτιά μου επιτραπεί, αλλά λόγω της δράσεως μου υπέρ της ελληνικής μειονότητας της επαρχίας Πελαγωνίας, την οποία στην πλειοψηφία αποτελείται από Ελληνοβλάχους. Όπως δήλωσε πριν από 10 χρόνια ο ίδιος ο τέος πρόεδρος της Φυρόμ, ο κύριος Γλιγόρο, είμαστε πάνω από 200.000. Από αυτούς, το σύνολο των 200.000, το 186.000 είναι Ελληνόβλαχοι. Και για μας είναι ο πόλεμος που γίνεται στα ευρύτερη περιοχή του Χερσόνησου, το Έμο. Μέσα στα Σκόπια οργιάζει η ρωμανική προπαγάνδα. Εις βάρος εμάς, ποιος θα πετύχει τους Ελληνοβλάχους. Ενδιαφέρον υπάρχει, αλλά ως τώρα δεν υπάρχει γνήσιος φορέας που να εκφράζεται την ελληνική τους Έλληνες της Πελαγωνίας για να μπορούν ήδη να συντηρούν αυτά τα, ας πούμε. Αυτά που υπάρχουν έως τώρα εξυπηρετούν τις ανάγκες μόνο των Σκοπιανών. Τίποτα άλλο για τη μειονότητα. Τι πρέπει να γίνει, δηλαδή πιστεύετε, πρέπει να γίνει ένα συντονισμός όλων αυτών, να είναι ένας φορέας ενιαίος? Ναι, μία μη κυβερνητική οργανώση που τα ρυθμίζει εκ μόνη της τα θέματα των Ελλήνων πελαγώνων της ευρύτερης ζώνης του κρατήδιου των Σκοπίων. Πιστεύετε ότι η Ελλάδα ασχολείται με τους Έλληνες και τώρα προκειμένου να ρίξει κάποια νέα πληγή με τα Σκόπια? Το θέμα είναι πολύπλοκο. Είναι, ας πούμε, που παλιά υπήρχε αυτή η λεγόμενη ελληνο-ιουγκοσλαβική φιλία. Επιτέλους είναι το θέμα τι πρατούμε ως Έλληνες. Εάν δεν βοηθηθεί ο ελληνισμός, μετά θα γίνει το διαμελισμό της Ελλάδος. Την ίδια ώρα βλέπουμε οι Σκοπιανοί να διεκδικούν μειονότητα χιλιάδων στην Δυτική Μακεδονία. Όχι, ευτυχώς που δεν έχουν ούτε πολιτιστική ταυτότητα, ούτε έχουν συνείδηση περί του λεγόμενου Σλάβο-Μακεδονικού έθνους. Μπορείτε, άμα κοιτάξετε τα επιτέτα τους, φαίνεται ποιοι είναι Βούλγαροι, ποιοι είναι Σέρβοι, ποιοι είναι Έλληνες. Αυτό φαίνεται. Δεν υπάρχει αυτή η ενότητα. Σε ευρύτερη ζώνη στο παραμετώριο εδώ
της Ελλάδος συνήθως υπάρχουν απομεινάρια που έχουν βουλγαρική συνείδηση, που κατά καιρός το παίζουν κορώνα γράμματα ότι είναι Σκοπιανοί ή χρηματοδοτούνται από το ΙΠΕΞ της Τουρκίας και κάνουν την προπαγάνδα για την χάρη της Τουρκίας. Εσείς τώρα τι ζητάτε από την Ελλάδα? Έχετε την ευκαιρία να μιλήσετε με τον Πρωθυπουργό ή με την Υπουργό Εξωτερικών, τι τους λέγατε? Θα τους έλεγα το εξής. Η προσφορά προς την Ελλάδα, προς την ελληνική παιδεία, ας δουν. Πρώτα, η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος είναι ίδρυμα, ιδρυτήσα το 1843 υπό το Σταύρο, το πρόεδρο που ήταν Ελληνόβλαχος, και ήταν συμμέτοχος και ο Μπαρόνος Σιμώνος Σίνα από τη Μοσκόπολη, ο οποίος κατά την διαχρονική του πορεία ήταν αγωγιάτης ο πατέρας του Καραβανίων, έμεινε 2 χρόνια στη Ρέστη, από εκεί μετά πήγαν στο Τύρνοβο της Πελαγωνίας, από εκεί στην κινητήρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου την Άισα και από εκεί τελικά στην Βιέννη κατέληξε. Άρα, αυτή είναι η προσφορά μας. Οι Ελληνόβλαχοι δεν είμαστε ποτέ, ας πούμε, άλλο που μας λένε βλάχοι και αρμάνοι. Το αρμάνι λέξη μόνο σημαίνει αρματωμένος, αυτός που κρατάει το όπλο. Να ξυπνήσει η Ελλάδα, να μην έρθει η ώρα με τόσες καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των Ελλήνων της Πελαγωνίας που γίνονται, να έρθει η ώρα να κάνουμε αυτοάμυνα όπως έκαναν και οι Αλβανοί για να υπερασπίσουν αυτοάμυνα το 2001 απλούστατα για να επιζήσουν σε πατρογονικές τους αιστείες και εμείς το ίδιο να κάνουμε, να υπερασπίζουμε τον πολιτισμό μας. Αυτό είναι το τελευταίο που πρέπει να το κάνουμε. εκεί στην περιοχή σας πόσοι είστε? Σε ευρύτερη ζώνη της Πελαγωνίας είμαστε πάνω από 100.000 άτομα, Ελληνοορθόδοξοι. Και το θέμα είναι δεν μας επιτρέπουν να κάνουμε το θρησκεύεστε, να πάμε σε ελληνικές εκκλησίες. Τα κρατάνε οι σχισματικοί παπάδες της σχισματικής. Κάποια κίνηση προκειμένου να δημοσιοποιήσετε περισσότερο την ιστορία, την υπόθεσή σας, την υπόθεση και των Ελλήνων στην Πελαγωνία? Ζητάω από τις εκάστοτε αρμόδιες ελληνικές αρχές να προστατεύσουν εμένα και την οικογένειά μου, επειδή είμαστε στο στόχαστρο των μυστικών υπηρεσιών των Σκοπίων, επειδή και οι προγονείς μου ήταν 4 Μακεδονομάχοι και εγώ είμαι κατόχος βιβλίου Απογόνο Μακεδονομάχου που μου το έχει δώσει πριν 10 χρόνια η Σύλλογος των Απογόνων Μακεδονομάχων της Θεσσαλονίκης. Είμαι καταροαίματος Έλλην, Ελληνοορθόδοξος το θρήσκευμα, σέβομαι και την Ελλαδική Εκκλησία και το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Και θέλουμε να γίνει η ελληνική κοινότητα μοναστηρίου Πελαγωνίας για να προστατεύουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά.